Η απαραίτητη αμηχανία μετά από μία παύση μακράς διαρκείας είναι εδώ και αυτό είναι το πρώτο βιντεάκι για το 2025 και είναι λίγο αργά να πω καλή χρονιά. Αλλά θα σας ευχαριστήσω που είστε εδώ και πάμε πάλι από την αρχή να ανάψουμε τις μηχανές για να κάνουμε μία επανεκκίνηση, μία αναγνωστική επανεκκίνηση. Χριστίνα εδώ για τους καινούριους φίλους. Ευχαριστώ που είστε εδώ σε αυτή την αναγνωστική βιβλιόφιλη γωνίτσα. Σήμερα το βίντεο είναι μικρό, αλλά τα χαμπέρια μας, τα αναγνωστικά χαμπέρια και το αναγνωστικό catch-up θα το κάνουμε στο επόμενο βίντεο που θα είναι πιο αναλυτικό και πιο χαλαρό. Σήμερα έχουμε μία μικρή επισημότητα γιατί το βίντεο είναι αφιερωμένο σε μία βιβλιοπαρουσίαση, οπότε θα είμαστε λίγο συνοπτικοί και to the point. Λοιπόν, σήμερα ταξιδεύουμε στη Χαλκίδα και στον αλόκοτο κόσμο της Χαλκίδας. Αν έχετε γνώση από τρελά νερά και αν έχετε μία ιδέα και μία έτσι εικόνα. Λοιπόν, τα πράγματα είναι περίεργα, τα πράγματα είναι πολύ περίεργα. Έχω καθίσει να παρουσιάσω τα βιβλία του Σταμάτη Γκαβέτα και έχουν ήδη αρχίσει να συμβαίνουν αλόκοτα πράγματα στο σπίτι. Έχουν ήδη αρχίσει οι γάτες να ξεσαλώνουν και όλο αυτό συνδέεται πάρα πολύ με το σύμπαν του Σταμάτη. Λοιπόν, έχω δύο βιβλία. Έχω το Μεγάλο Φινάλε, που είναι το πρώτο βιβλίο του Σταμάτη, και έχω και το ολοκαίνουριο βιβλίο, το Φλός Ρουαγιάλ. Οκ. Σταμάτης Γκαβέτας είναι φίλος συγγραφέας, σαν μακρινός συγγενής, γιατί συνδεόμαστε με κοινούς φίλους, τέλος πάντων είμαστε στον ίδιο κοινωνικό κύκλο, οπότε κάπως ρε παιδί μου παρουσιάζω έναν δικό μου άνθρωπο, έναν κοντινό μου άνθρωπο. Λοιπόν, και ξέρω από πρώτο χέρι κάποια βιογραφικά στοιχεία που σχετίζονται με το ύφος της γραφής του, που είναι αλόκοτος, αλαφροίσκιωτος, αγγελοκρουσμένος. Γιατί μέσα στη μυθολογία του Σταμάτη ενσωματώνεται έντονα ο λαϊκός μύθος που σχετίζεται με το απόκοσμο, με το απόκρυφο, με το μεταφυσικό, και με όλο αυτό που συνοδεύει τις πόλεις που έχουν νερό. Όπου υπάρχει νερό, στη λαϊκή μας παράδοση, υπάρχει και έντονο το στοιχείο αυτό το μεταφυσικό και ο λαϊκός μύθος που σχετίζεται με τα περίεργα πράγματα. Θα μπορούσαμε να μιλάμε για μαγικό ρεαλισμό, ναι, αλλά δεν είμαι εγώ ο ειδικός που μπορεί να μιλήσει έτσι φιλολογικά για το ύφος, το λογοτεχνικό ύφος κάποιου συγγραφέα. Δεν είμαι το καταλληλότερο άτομο. Είμαι εδώ όμως για να σας πω τα γύρω. Λοιπόν, αλαφροίσκιωτος και αγγελοκρουσμένος ο Σταμάτης, γατόφιλος, και ήδη έχουν σημειωθεί περίεργες συμπεριφορές των ελουροειδών στο σπίτι, περίεργες συμπεριφορές, μια υπερδιέγερση μυστήρια και περίεργη ήχη και από έξω, οπότε μπαίνουμε κατευθείαν έτσι λίγο στο πνεύμα και με σκηνικό πάντα και φόντο τη Χαλκίδα. Είμαστε στη Χαλκίδα, όπου ο συγγραφέας Σταμάτης μας το μεταδίδει και μέσα στα διηγήματά του, είναι συλλογές διηγημάτων. Σαν παρατηρητής μας μεταφέρει αυτό το απόκοσμο κλίμα της πόλης και μας κάνει μια ξενάγηση στις περίεργες προσωπικότητες, φανταστικές προσωπικότητες της πόλης και σε κάποια περίεργα στιγμιότυπα που ενσωματώνουν το μαγικό, το περίεργο, το μεταφυσικό, το πνευματικό, μια πνευματικότητα που έχει να κάνει και με παράλληλες διαστάσεις και με μαγικά αντικείμενα και με περίεργα φαινόμενα, αλλά και μία αίσθηση στοιχειωμένου, λίγο απ' όλα, αλλά σου μεταφέρει αυτή τη μαγεία
των τρελών παλαβών νερών, των απόκοσμων όμως τρελών νερών. Το επιβεβαιώνω γιατί με τη Χαλκίδα έχω μια πολύ περίεργη σύνδεση. Είναι ο Θετός, η θετή μου πατρίδα. Τη γνώρισα στα φοιτητικά μου χρόνια και αμέσως συνδέθηκα μαζί της. Συνδέθηκα με αυτή την πόλη γιατί ακριβώς έχει αυτό το περίεργο που με τραβάει και με ελκύει. Και ιδιοσυγκρασιακά ταυτίζουμε μαζί της. Οπότε μπορώ να το καταλάβω. Τώρα, τι γίνεται. Έχουμε 2 διαφορετικά βιβλία. Το ένα είναι η συνέχεια του άλλου. Αυτό είναι η συνέχεια του πρώτου. Έχουμε συλλογή διηγημάτων. Στο ίδιο ύφος αυτό το απόκοσμο, το αλόκοτο. Με την εξής διαφορά ότι στο πρώτο βιβλίο έχουμε μεγαλύτερα διηγήματα. Και στο δεύτερο βιβλίο τα διηγήματα γίνονται πολύ πιο σύντομα, maximum 2 σελίδων, και φλερτάρουν πάρα πολύ έντονα με τη μοντέρνα ποίηση. Θα τα έλεγα, εγώ θα τα χαρακτήριζα στιγμιότυπα, λογοτεχνικά στιγμιότυπα ή μεγάλα πεζά ποίηματα. Πάντως μπορούν να σταθούν για μένα και σαν ποίηματα, μοντέρνα ποίηματα, κανονικά πεζά ποίηματα, έχουν αυτή την αισθητική και είναι αυτοτελείς σκηνές. Είναι σκηνές. Φανταστείτε την πόλη σαν μια μεγάλη σκηνή, σαν ένα μεγάλο θέατρο, όπου διαδραματίζονται πολλά αλόκοτα σκηνικά και σε αυτά τα σκηνικά μας μεταφέρει η αφήγηση του Σταμάτη. Κάθε τι μπορεί να σταθεί και σαν ποίημα. Λοιπόν, γνωρίζοντας και τον ίδιο καταλαβαίνω ότι είναι και λίγο βιωματικά, με την έννοια πώς αποτυπώνεται στον καθένα μας η δύναμη, η δυναμική μιας περιοχής, η μεταφυσική του τόπου που λέμε. Τι μεταφυσικό αποτύπωμα αφήνει ένας χώρος και ένας τόπος μέσα στην ψυχή μας. Τι χορδές, μάλλον τι συχνότητες μπορεί να πιάσει ο καθένας μας από έναν τόπο και να κάνει συνειρμούς και εικασίες για πράγματα και καταστάσεις. Και ό,τι περίεργα πράγματα πίσω. Δεν ξέρω τι συμβαίνει. Υπάρχει μια αναμπουμπούλα. Λοιπόν, τυχαίο ή μη, πάντως αυτό είναι. Είναι το καλύτερο υπόβαθρο για αυτήν εδώ τη βιβλιοπαρουσίαση. Λοιπόν, τα βιβλία είναι μικρά, αλλά διαβάζονται ξανά και ξανά γιατί είναι τόσο πυκνές οι εικόνες και τα σκηνικά που κάθε φορά έχουν να σου δώσουν κάτι διαφορετικό. Γι' αυτό τα λέω και σαν ποίηματα. Μεταφέρω ότι είναι ποίηματα, γιατί σε μεταφέρουν σε σκηνές. Είναι και μικρά κινηματογραφικά στιγμιότυπα, γιατί είναι και κινηματογραφικό το στυλ του Σταμάτη. Λοιπόν, είναι εμπειρία, είναι μια αναγνωστική εμπειρία. Αυτό για σήμερα. Λοιπόν, αυτά σε πρώτη φάση για το Σταμάτη. Μπορεί στο μέλλον να υπάρξει και μια σύμπραξη, να τον έχουμε και να μιλήσουμε παρέα και να ανοίξουμε και λογοτεχνικές συζητήσεις και να μιλήσουμε και για την περίεργη ατμόσφαιρα της Χαλκίδας που δημιουργεί αυτή την έμπνευση. Λοιπόν, σας φιλώ, σας χαιρετώ και στο επόμενο βίντεο που θα είναι πιο μεγάλο και αναλυτικό θα κάνουμε το catch-up, το αναγνωστικό catch-up για να πούμε τα νέα μας, τι γίνεται, τι δεν γίνεται, τι διαβάζω, τι δεν διαβάζω. Αυτά για σήμερα. Ας πούμε άτεπα καλή χρονιά και ραντεβού στο επόμενο βίντεο. Γεια!